Πάλι από εκεί. Εντάξει, Στέλιο, φτιάξε τριάδα, εντάξει. Πήγε ψηλά, τριάδα φτιάξε. Πάρε μέσα. Εντάξει. Ανούσιο είναι, Άλεξ. Ανούσιο είναι. Πρέπει κάπου να σπάσει. Άλεξ, ή θα οδηγήσεις κάτι τα μέσα, άμα είναι για έξω, πώς το πάρεις μπάλα και στάσεις τέτοιο. Αντώνη, τσέκαρε λίγο. Μπροστά την μπάλα, Πάτσα. Πάρ, φύγε μέσα στο χώρο. Αντώνη, πόδια. Πόδια. Έλα. Διαβάστε το. Τόλιος! Ελάτε από εδώ, βρε! Τι κάθεστε εκεί! Πάλι! Άλεξη, ασφάλισε! Μπράβο Κυριακό! Στέλιο, ήρεμα, μπείτε σε διαδρόμους και κανάλια! Άμα Φιλ, ή θα μπεις μέσα ή δεν θα οδηγήσεις έξω. Τσεκαρέ το. Πάλι. Φτιάξε την τριάδα, ανοίξτε τα στόπερ. Μπράβο. Πάλι. Σε χάνει. Άνοιξε. Γρήγορα. Πάρε μέτρα, Στέλιο. Ασφάλισε. Παρθενιάδης. Κάτω και ασφάλισε. Μαρακός. Μη βιάζεστε. Καλιατζάς. Γιατί μένεις πίσω. Παραγιώτη. Από σένα ξεκινάει η μετάβαση. Γιατί δεν ασφαλίζεις να κυκλοφορήσουμε πάλι. Παίξε. Αποστόλη. Κάνε κινήσεις μπροστά και μένεις βιδωμένος μέσα. Τι θα κάνεις. Πάρε τώρα πάνω. Πες. Κάθετα. Μην οδηγείς προς τα έξω, Παναγιώτη.
πιο γρήγορα τα οχτάρια στην άμυνα. Μπράβο, μπράβο. Ήρεμα, Αντώνη, ήρεμα, ηρέμησε το. Δεν έχουμε παίκτες μπροστά, ηρεμήστε το, Αντώνη. Παίξε. Αντώνη, εσύ την έδωσες για αυτό. Παίξε πιο γρήγορα. Μπράβο ρε Αλέξ, πιο δυνατή Αλέξ. Στέλιο, Αλέξ, εσύ Αντώνη έβλεπες τριάδα. Όχι τριάδα. Ανέβα ψηλά, Αλέξ. Στέλιο εκεί. Πάλι Καλιατζάς έξω εκεί, έξω. Μπράβο, φύγε ψηλά. Κάλεσε μέσα. Μέσα ρε. Παίξε. Φτιάξτε το πάλι. Πόδια. Πάλι. Αντώνη, πάλι. Ελέγξτε το. Φύγε ψηλά, Αντώνη. Στέλιος είναι σαν τριάδα. Στέλιο, δες που θα μπεις. Μπράβο, Καλιά. Ελέγξτε το Σταυρή. Παναγιώτη, μην οδηγείς έξω και μην απομονώνεις πλευρά. Αν βλέπεις γρήγορα, παίξε και μια εξτρά πάσα. Παίξε μια εξτρά, άσε να κινηθούνε. Ξαναμείνε διαθέσιμο. Κλειστήκαμε, πάλι. Όχι εκεί βρε. Γλίτωσε μια πάσα. Πες. Ζητήστε. Κυριακό, Σταυρέ, δημιουργούμε τριάδα. Χαμηλώστε και ζητήστε στα μεσοδιαστήματα. Μην κρύβεστε. Έλα, αντιμετώπιση, πάμε. Πρώτες, δεύτερες. Φύγε, Αντώνη. Σταυρέ, χωρίς μπάλα. Πολύ καλό. Επειδή θα γίνει πιο γρήγορα η άμεση, κινήστε να χαμηλώνει ο 6. Μείνετε τριάδα, δεν πειράζει. Πάμε. Μπράβο, Αλέξ. Αντώνη, μιλήσατε.
Φτιάξε τη γωνία σου. Και μην οδηγείς παράλληλα. Ρε Θήμη, τι κάνεις τώρα ρε αγόρι? Ρε εσύ, οδηγά μέσα, σου μιλάνε όλοι. Ρε φαντάσματα βλέπεις. Παίξε ρε. Εντάξει βρε, παίξε Μαράκ. Τσέκαρε, παίξε γρήγορα, έλα. Δύο βήματα πίσω, πάρτε μουρά, πολύ ωραία. Otvorimo da igramo! Mora brže be ljudi! Ne, šta ne? Nazad 10 koraka! Igramo druga strana! Drugi stoper! Otvori nas! Sad mu prič! Mihajlo! Ovamo! Pusti se, gledaj neki drugi štoper! Τσεκάρε τους όλους. Πάλι ρε. Αλλάξτε μια μεταβίβαση βρε. Στέλιο, επειδή είναι δύο τώρα μη χαμηλώνεις. Παίξει ανάμεσά τους παίξει. Ας τον Καλιατζά να βγει. Παίξει ανάμεσα. Πάρε μέτρα. Τσέκαρε φίλοι. Τώρα πρέπει να ανεβώ όμως. Ζητήστε στα πόδια και μην κρύβεστε. Άλεξ, σε μαρκαρίσου!
Δεν πάει. Μην τίνεις εσύ την μπάλα. Πάμε ξανά. Ой, друга статива! Ойо! Πρέπει να ξεμαρκαριστούμε πιο γρήγορα, δεύτερη προς τρίτη ζώνη. Μπείτε στα κανάλια και ζητήστε. Πάμε. Έλα, κλείστε, μεγάλη θα γίνει. Πάμε. Σταύρε πιο πίσω. Μάσμα. Άντε ρε, δεν το καταλαβαίνετε. Αντώνη, έλεξε πρώτα την μπάλα και μετά ενέργεια. Ό,τι κι αν είναι. Πάλι. Τώρα πάρε. Πες μέσα. Μέσα πες ρε. Μουρατιδής, θες να μας κάνεις τη χάρη να κάνεις μια διαγώνια κάλυψη και μετά στον Αλέξη. Kako te pretrčao? Θες να κάνεις μια διαγώνια Samo! κάλυψη. Kako te pretrčao? Ξέρεις. On trči, ti stojiš. Μαρακοδίκα. Πάει uđi u sredinu, Pajo. Μέσα με κεφρίνη. Μπράβο. Это нету, bre. To ne mogu. Ti rekao da mu daješ, ne imaš prostor, imaš dubinu. Ajde, moja, nek misli. Znači! Πάρε Στέλιο. Izađite, Nemanja! Izađi! Sad pazite leđa, sad čuvamo leđa! Γιατί μοιάζει. Ευθύνη, έλα πιο πίσω. Κοτσά, φάρα το ευθύνη. Ευθύνη, στο πλάγιο παίρνεις τα εξτρέμ. Στο πλάγιο παίρνεις τα εξτρέμ. Εντάξει, δεν είναι αγχώνεσαι, Νικό. Θα πείτε εσείς και θα ξεκινήσετε πρώτα.
βρε, πάρε! Στέλιο τώρα ελέγχω. Μπράβο. Alex. Ναι. Έλα πιο κεντρικά στα βρε. Μπράβο από, μείνε. Μάρα. Αντώνη, μπράβο. Να σου κάνω μια ερώτηση εδώ. Πάμε γιατί δεν έχετε πει καθόλου ισορροπία. Έχουμε δεχτεί 2 μπάλες στην πλάτη. 2 γκολ από μπάλες στην πλάτη. Ναι. Στέλιο από εκείνο ελεύθερος. Εντάξει. Απλά κοιτά, αν είχε καλύτερη θέση στην υποδοχή στην έπαιρνε. Εντάξει, οκ. Ναι, Αλέξ, βάλε μέσα. Ναι. Βάλε ρε δύναμη, θα νοιάσεις. Άντε να πανηγυρίσω ένα γκολ σου. Σηκωθείτε, ελάτε, πάρτε το μελάκια.
Βρείτε λίγο το κομμάτι της ισορροπίας. Μιλάμε τον Άλεξ. Μουρά. Γίνε λίγο πιο γρήγορα να βοηθάς τον Άλεξ. Oni bez oprosti budite za obraz. Imate 5 gola. Veli, da si premogao na čovjeka, to je Ναι! čisto. Evo ga Nemanja ovamo. Ej! Druga, ovdje, ovdje. Iznad, daj, budi znao. Ρέτζο! Μπράβο ρε Παναγιώτη. Μπράβο. Ένας, μιλήστε, εντάξει, μιλήστε. Μπες μέσα, μέσα, ποιος θα μείνει, όλοι στο χώρο κινήστε. Preleće lopta. Πάρε μέσα, μπες μέσα με το. Ποιο είναι δεύτερο. Παίξε. Άντε ρε γρήγορα το θυμάστε. Άντε. Κοκκέτες. Άλλο. Έτσι. Βγες από, βγες. Παίξε εκεί έξω. Αν τη χάσουμε και μας κρεμάσει, κακό του κεφαλιού μας. Παίξε έξω. Πάμε. Εκεί μείνε ρε. Και τσεκάρε εδώ την κάλυψη. Αυτούς πρέπει να βλέπεις. Παίξε. Γρήγορα. Μείνετε το σπίτι. Άστο καλιατζά, μείνετε. Δώστε γωνίες. Κοντινές και γρήγορες. Srle, ovamo, Srle.
έτοιμοι για να πείτε στο ημίχρονο. Κάντε σπριτ. Κι άλλα. Πάλι, Άλεξ. Σάβρε με πλάτη, Στέλιο. Ναι. Πάλι. Μούρα, καλύτερη πρώτη επαφή. Καλά τον είπες. Μούρα! Άλεξ, μη πιάνεις το κεφάλι σου ρε. 3 φορές έχουν φύγει εκεί και 3 γκολ έχουν βάλει. Δεν επικοινωνείτε και οι αποστάσεις είναι μεγάλες. Τι να κάνει. Επικοινωνήστε τετράδα. Τι πιάνει τα κεφάλια σας. Είχε τοποθέτηση εδώ, σήκωσε το πόδι εδώ. Έκανε εδώ, άμα είτε εδώ, θα έπαιρνε την μπάλα εδώ. Δεν είναι τσάπ, είναι κακή τοποθέτηση. Εντάξει, να έχει καλή τοποθέτηση. Αλλάξτε έτοιμοι.
frame Πες, κι άλλο, ακόμα. κι άλλο, κι άλλο. Κι άλλο, ρε. Μπράβο. Ωραία, μπράβο. Πέτρο, πάρε καλύτερα στο δοκί και έτσι. Πιο έτσι. Jurimo samo! Ja kažem ne jurimo, samo se spusti. Εντάξει, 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 εντάξει. Κινηθείτε κάθετα. Pusti samo! Ναι. Sad izađe na gledanje. Bravo, Ilija. Tako, odlično. Opred. Tako. Sad preuzmi Άλεξ, tu. γιατί ρε αγόρι. Tu stoj. Lagano prema njoj, lagano pokri. Ήρθε. Πάλι. Παίρνα ζώνη, Ηλία, παίρνα ζώνη. Pomjeraj. Μπράβο ρε Ηλία. Ναι Γιώργο γρήγορα. Πάλι. Πόδια πόδια. Πάλι. Να τη σπάσω την πίεση. Neće pazi, Crle uzmi. Άλλο. Άλεξ άνοιξε. Ajmo Άνοιξε, malo. άνοιξε. Γρήγορα. Πέτρο, Liniju gledanja, ανέβα, preći Πέτρο, ανέβα, to. Πέτρο. Λεκά. Κινήσου, κινήσου. Πάμε, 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 πάμε. Μπράβο Σιακάς. Κινηθείτε στα κενά, μπράβο. Εντάξει. Σιακ, πολύ ωραία κίνηση. Μίλα το Βαγγέλη ότι είναι μόνος. Βαγκό, τσεκάρε πίσω σου αν μπορείς να γυρίσεις. Πολύ καλή κίνηση. Στέλιο εκεί. Πάλι, κάλια πάλι. Πάλι, μην εκεί, μην εκεί. Ηλία εκεί που είσαι. Ναι ρε Πάκο, πάρε ενέργειες. Πάκο, Hej! πάρε ενέργειες και στο σουτ. Neka uđu, offside! Μπακ, μπακ. Μπορώ να γυρίσω και να σε εκτελείς.
ανέβεις, Βαγγέλη, διαγώνια. Στέλιο. Γιατί. Άλλη. Κατάλαβες. Καλύτερα να την κρατήσουμε εμείς, δες τι γίνεται. Μόνο αυτό θα γίνεται. Πρώτες, δεύτερες. Ναι. Ναι. Μπράβο. Πάμε, πάμε, παιδιά. Σιάκ, πάνε. Πετρό, ποιος θα πάει στον παίκτη, ποιος θα πάρει βάθος. Εκείνη το βάθος. Πέτρο, τσεκάτε. Μία. Πάνε Πέτρο, πάνε κοντά. Μπράβο Γιάννη. Έλα ρε, εντάξει, σε πάω στο χέρι. Δεν
Άλεξ. Να μην πάμε σε μετάβαση, Γιάννη. Μην πάμε σε μετάβαση. Εντάξει, εντάξει.
Ρίτζι.